Γεια! Θα κάνουμε 2 μαγικά κόλπα. Ένα με κινητό και ένα με μία καραμέλα. Γιατί το κινητό. Πρώτα φουσκώνουμε ένα μπαλόνι που λέει άλλο. Και μετά αφήνουμε, βάζουμε δύναμη και αφήνουμε αυτό που βγάζει αέρα. Δεν πέτυχε. Λίγο πέτυχε. Λίγο. Δεν πήρα. Θα κάνουμε μια επανάληψη. Μια βαρεμάρα. Πώς πρέπει να πετύχω αυτό το κόμμα. Έλα, πάρε το κινητό. Όπως κάνει. Αέρα. Να. Και μετά πάει γύρω. Τώρα το δεύτερο κόλπο. Μια καραμέλα χρειάζεσαι. Δεν κάνω τίποτα, ζωγράφισα. Δεν λειτουργεί, είναι με τον Μπομπ Σουγκαρέκι. Τώρα θα πούμε πως γίνεται αυτό το κόλπο. Πρώτα έχουμε μια καραμέλα. Από πίσω είναι έτσι. Από μπροστά είναι έτσι. Ωραία! Cool βίντεο. Κάντε like και subscribe. Εγγραφή στο κανάλι. Κωνσταντίνας Κουτρού. 3. Ωραία πόδια έχω. Γεια σας, καλό μεσημέρι. Κοιτάξτε λίγο. Σε λίγο θα παίξουμε κύπελλο στο σπίτι και μάλλον να το κερδίσω. Με αυτή την μπάλα, κοιτάξτε, είναι σαν του Euro. Ωραία, γεια σας, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, η ώρα είναι 5. Καλό απόγευμα. 5 παρά 10. Καλό απόγευμα. 5 παρά 10 είναι, βρε, άντε φέρε. Όχι ρε. Ωραίο βίντεο ήταν. Μαγικά. Bye.